παρθενία σου, Άγνη, δόξα της μεγάλης σου, δόξα διπρόσημά σου, Χριστότητη Δέσποινα. Ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγα ελαιό σου δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημώ Χρυσοστόμου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητο. Τι δεόμεθα υπέρ ελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών πάντων των ευσεβών και ορθοδόξο χριστιανό των κατοικούντων και παρεπιδημούντων ετι πόλη και νωρία ταύτη. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετι δεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών, φωνής της δέησεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Επάκουσον ημών ο Θεός, ο σωτήρ ημών η ελπής, πάντων των περάτων της γης και των εν θαλάτη κέρι μακράν. Και ήλαιος, ήλαιος, γεννούμην δέσποτα επί της αμαρτίας ημών, και ελέησον ημάς. Ελεήμον γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν, εκ πόντου με τη γαγόν εκδίσε κύσε μόνη, την θείαν εικόνα σου ως θησαυρόν αληθή, εις βερμίον άχραντεν υπέρ εν ευλαβία, οι πίστοι προσιώντες λαμβάνομεν ασάν χάρη. Ο Θεός ημών πάντοτε, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν το Βασιλείο ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστό το Βασιλείο ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν αυτό Χριστό το Βασιλείο και Θεό ημών. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριον, Κύριο Θεός μου, με μεγαλύνθης φόδρα. Εξομολόγηση και μεγαλοπρέπεια εν ενδύσω, αναβαλώμενος φώσος ημάτιον, εκτείνων των ουρανών σιδέρινων στεγάζων, εν είδαση τα υπερώα αυτού.
ότι θυς να έφυγε την επίβασιν αυτού, ο περιπατών επιπτερήγων ανέμων, ο ποιών τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού πυρός φλόγα, ο θεμελιών την γίνε επ' την ασφάλειαν αυτής, ου κληθήσεται εις τον αιώνα του αιώνος. Άβυσος ο σημάτιον το περιβόλαιον αυτού, επί των ωραίων στήσονται ύδατα, από επιτιμή σε όσου φεύξονται από φωνής βροντίσου τηλιάσουσιν, αναβαίνουν σε όρη και καταβαίνουν σε παιδείες των τόπων όνο θεμελίως αυτά. Όριον έθου παρελεύσονται, ουδέ επιστρέψει καλύψε την γη. Ο εξ αποστέλων πηγάσεν φάραγξιν, αναμέσων των ωραίων διελεύσονται ύδατα. Ότι ούσι πάντα θερία του αγρού, προσδέξονται όνα γρεις δίψαν αυτών. Επ' αυτά τα πετεινά του ουρανού κατασκηνώσει, εκ μέσου των πετρών δώσει φωνήν. Ποτίζον όρη εκ των υπερών αυτού, από καρπού των έργων σου χορταστήσεται η γη. Ο εξ ανατέλων χόρτων της κτίνης εγκυκλώει τη δουλεία των ανθρώπων. Του εξαγαγήν άρτων εκ της γης και ίνος εφραίνει καρδίαν ανθρώπου. Του ηλαρίνε πρόσωπον εν ελαίω και άρτος καρδίαν ανθρώπου στηρίζει. Χορταστήσονται τα ξύλα του πεδίου, εκέδι του λιβάνου ας εφύτευσας. Εκεί στρουθεί ενός εύσουση του Ηρωδιού κατοικία γείται αυτών. Όρητε υψηλάτε σε λάφης, πέτρα καταφύγητης λαγωής. Επίσης ελλήνης καιρούς ο ίδιος έγνω την δύσην αυτού. Έθου σκότος και γένε τον ίξ, εν αυτοί διαλεύσονται πάντα τα θερία του δρυμού. Σκύμνη οριόμενη του αρπάσε και ζητήσε παρά το Θεό βρόσιν αυτής. Ανέτρινε ο ήλιος και συνήχθησαν και εις τας μάνδρας αυτών κοιταστήσονται. Εξελεύσεται άνθρωπος επί το έργον αυτού και επί την εργασίαν αυτού ως εσπέρας. Όσο μεγαλύνθη δέγες ο Κύριε πάντα εν σοφία επί ίσας, επληρώθη η γη της θύσεώς σου. Αυτή η θάλασσα μεγάλη και ευρύχωρος, εκεί ερπετάουν κέστην αρθιμό ζώα μικρά μετά μεγάλων. Εκεί πλοία διαπορεύονται δράκων ούτως των έπλες εμπέζειν αυτοί. Πάντα πως έπρος δοκώσει, δούνε την τροφήν αυτών εις εύκαιρον δόντος σου αυτής συλλέξουσιν. Ανοίξαν τόσο την χείρα τα σύμπαντα, πληστήσονται Χριστώτες, αποστρέψοντος δε σου το πρόσωπο ταραχθήσονται. Αντανελείς το πνεύμα αυτών και εκλείψουσιν και εις το χούν αυτών επιστρέψουσιν. Εξαποστελείς το πνεύμα σου και εκτιστήσονται και ανακαινιείς το πρόσωπο της γης. Ήτο η δόξα Κυρίου του αιώνας, εφρανθήστε Κύριος επί της έργης αυτού. Ο επιβλέπων επί γη και ποιον αυτήν τρέμην, ο απτόμενος των ωραίων και καπνίζονται. Άσο το Κυρίον τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μου έως υπάρχω. Η δυνθή αυτό η διαλογή μου, εγώ δε εφρανθήσω με επί το Κυρίο. Εκλείπει αναμαρτωλή από της γης και άνομοι ώστε μη υπάρχει αυτούς ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων. Ο ήλιος έγνω την δύσην αυτού, έθου σκότος και γένε τον ίξ, όσο μεγαλύνθη τέλος Κύριε πάντα εν σοφία επί ίσας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Η ελπίσιμον Κύριε δόξα. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Χρυσοστόμου. Εις πολλά έτη δεσπότα. Διακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ευσεβούσιμων γένους πάσης αρχής και εξουσίας εν το κράτη ημών, του καταξηράν θάλασσαν και αέρα, φιλοχρίστου ημών στρατού του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της πόλεως ταύτης πάσης μονής πόλεως χώρας και τον πίστη κούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ ευκρασίας αέρων, εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών,
του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπερπλεόντων, αδιπορούντων, ασούντων, καμνόντων, εχμαλώτων και τη σωτηρία αυτών του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Πέρ του Χριστίνε ημάς, από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάρητη. Κύριε ελέησον. Της Παναγίας Ακράντου υπερευλογημένης εν δόξου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντε σε αυτούς και αλλήλους και πάσα τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Η πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ίγκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν Κύριε εκέκραξα προσέ εις ακούσον μου εις ακούσον μου Κύριε, εκέκραξα προσέ εις ακούσον μου πρόσχες τη φωνή της δε είσαι μου εν το κεκραγέ ακούσον μου, Κύριε. Κατευθυνθήτω η προσευχή μου ως τιμία υποστήσετε ότι παρασύ ο ηλασμός εστίν πίση γη γενής χειλέσιν ανυμνήσομεν των αθλοφόρων και σημειοφόρων Δημήτριων του Χριστού το στόμα το Άγιον των Φέδρων Κυρίου στρατιώτην αγάλουμ Θεσσαλονίκης ημιδροπόλης Εφραίνου των Μακεδόνων υπερήχωρος μεγαλαυχούσα τη δόξη των πολλών θαυμάτων του θερμού προστάτου ημών διού πασης θλίψεως και νόσων απολυτρούμεθα. Ένα και το όνομα τόσο υπεμεινάσαι, Κύριε, υπέμεινε η ψυχή μου στον λόγον σου, ήλπισεν η ψυχή μου επί των Κυρίων. Ποιείς η γέννη σώμαση την πανθαύμαστον του στέφη φόρου Αναγίαν Λάρνακα πριούσαν το ευώδες μύρον κατηδόμε.
Δημητρίου του υπέρεν δόξου, Πελάγη και ποταμούς αποξηραίνουσαν, Τεσμάτων και νόσων βλάβην εκδιώσαν. Δαιμονικήστη ηρανίδος και πάντως κινδύνου λυτρωμένη, είναι ο Χριστός αξίος εδόξασε, που έχουν το μέγα έλεος. Από φυλακής πρωίας μέχρι νυχτός, από φυλακής πρωίας ελπίσα το Ισραήλ επί των Κυρίων, είναι τα φοβερά άσματα, ασυνάδησαν γέλης Κυρίω, παρεστός παμάκαρ Δημήτριε, όθεν εποπτεύεις τους καμνώντας, φυγαδεύεις στενώσους και πάθη, το κλαίος Θεσσαλονίκης και το καύχημα, ο στήλος της Εκκλησίας, ο ασάλευτος, η παμφαής μυρωθήκη, ο θερμός προστάτης των ενθρύψες ή αναγκών, ποικίλων εξάρπασον τους πόθο ανεφημούντας. Ότι παρά τον Κύριο το έλεος και πολύ παρά αυτό λύτρωσεις, και αυτός λυτρώσεται τον Ισραήλ εκ πασών των ανομιών αυτού. Νέστορ και Δημήτριε ημάς, ότις δόξης Κύριος κατακοσμήσαστες χάρισιτες των Ιάσεων, θαυμαστούς εν κόσμο, ευκλαίως ανέδειξε, νοσούντας δήμων θεραπεύωναι, δύο πρεσβεύσατε, δωρηθήνετες ψυχές ημών την ειρήνη και το μεγαέλεος. Ενείτε τον Κύριον πάντα τα έθνη, επενέσατε Αυτόν πάντες οι λαοί, Νέστορ και Δημήτριε ημείς, επί γης αθλήσαντες, εν ουρανή συγχορεύεται συνασωμάτης γαρ, αι παρεστώτες, τη τριάδη Άγιοι, και δόξοι εν τρυφώντες αγάλεστε, δύο πρεσβεύσατε, δωρηθήνε τες ψυχές ημών την ειρήνη και το μεγαλέως. Ότι εκρατεώθη το έλεος αυτού εφημάς, και η αλήθεια του Κυρίου μένει εις τον αιώνα. Νέστορ και Δημήτριε ημείς, του εχθρού την έσταση ανδρείως αμφωελήσατε και των ειδώλων δε, όλε θρία πλάνην ευσεβώς απόσαστε Χριστόν τον Βασιλέα κηρύξαντε σώνη και τεύσατε, δωρηθήνε τες ψυχές ημών την ειρήνην και το μεγαέλεο. Δόξα Πατρί και Υιώ και Άγιο Πνεύματι, δεύτε φίλο μάρτυρες ημέρων, των αθλητών το καύχημα και των μαρτύρων εγκαλόπισμα, των πανθαύμαστων οπλήτην και ακαθαίρετων στρατιώτην του Χριστού, Δημήτρη
Δημητρίων των αητήτων, μεγάλαθλων τιμήσομεν. Ούτως γαρ κατεπάτησε του αόρατου βελίαρ την δύναμη και νίκης άρας τροπέα τη παναλκεστάτη του υψίστου δεξιά εστεφάνοτε και συναγγέλης χορεύων περί των θρόνων της θεότητος. Δυσοποιεί ο πανένδοξος υπέρ των πίστη και πόθων εκτελούντων την πανέορτων μνήμην αυτού. Στον αιώνον αμή παρήλθεν εις σκιά του νόμου της χαρίτος φερθούσης ως βαρημάτος Σοφία ορθή, ως ηλάρων Αγίας δόξης, αθανάτου Πάτρος, ουρανίου Αγίου Μάκαρος, Ιησού Χριστέ, ελθόντες επί την ηλίου δύση, ειδώντες φως εσπερινών, υμνούμεν Πατέρα Υιόν και Άγιον Πνεύμα Θεόν, αξιών σε εν πάση καιρής ημνής δε φωνές εσύ εσ η Θεού ζωή. Πάσα στα σημέρα στη ζωή μου. Το
έλεος, ο Κύριε, καταδιώξη με πάσα στας ημέρας της ζωής μου. Κύριος ποιμένη με και ουδέν με υστερήσει, εις τόπον χλώησε τι με κατεσκήνωσεν. Το έλεος σου, Κύριε, καταδιώξη με πάσα στας ημέρας της ζωής μου. Υπομεν πάντες εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διανοίας ημών υπομεν. Κύριε Παντοκράτορο Θεός των Πατέρων ημών, δεωμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα έλεος σου, δεωμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Ελέησον, Κύριε, ελέησον. Γιατί δεώμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Γιατί δεώμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Χριστοστόμου. Εις πολλά ετή δεσπότα. Των αδελφών ημών των ιερέων ιερομονάχων, ιεροδιακών και μοναχών, και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Γιατί δεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέστεσον αμαρτιών, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν τη πόλη ταύτη, των ενωρητών επιτρόπων, συνδρομητών, αφιερωτών, της Αγίας Εκκλησίας ταύτης. Γιατί δεόμεθα υπέρ των μακαρίων και ειδημοκτητόρων του Αγίου Ναού τούτου και υπέρ πάντων των προαναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδε ευσεβώς κειμένων και απανταχού ορθοδόξων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Γιατί δεόμεθα υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων εν το Αγίο και Πανσέπτον Ναό τούτο, κοπιών των ψαλώντων και υπέρ του περιεστώτος λαού του απεκδεχομένου, το παρασού μέγα και πλούσιον έλεος. Ότι ελεημόν και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Καταξίωσον, Κύριε, εν τη εσπέρα ταύτη, αναμαρτήτως φυλαχθήνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά Σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο, Κύριε, το ελεός εφ' εμάς καθά περιλπίσαμεν επί Σε. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξόν με τα δικαιώματά Σου. Ευλογητός η Δέσποτα, συνετισόν με τα δικαιώματά Σου. Ευλογητός η Άγιε, φωτισόν με τη δικαιωμασή Σου. Κύριε, το έλεος εις τον αιώνα, τα έργα των χειρών Σου μη παρήδεις. Συ πρέπει ένος, συ πρέπει ύμνος, συ δόξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πληρώσαμε την εσπερινή δέση νημών του Κυρίου. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρη της. Κύριε ελέησον. Την εσπέραν πάσαν τελείαν, Αγίαν ειρηνική και αναμάρτητο, παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Άγγελων ειρήνης, πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Άσχου, Κύριε. Συγνώμη και άφεση των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Άσχου, Κύριε. Τα καλά και συμφέροντα τις ψυχές ημών και ειρήνη το κόσμο, παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Άσχου, Κύριε. Λοιπόν, χρόνο της ζωής ημών εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε, παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Παράσκου, Κύριε. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυναν επέσκυντα ειρηνικά και καλήν απολογίαν, την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετησόμεθα. Παράσκου, Κύριε. Της Παναγίας Σακράντου υπερευλογημένης εν δόξου, Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσα τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Κύριε, ότι
αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση και το Πνεύματι. Τα σκεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομαι. Συγκύριε. Το κράτος της Βασιλείας σου ευλογημένων και δεδοξασμένων του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κι είσαι που της γης και πλήρης την οικουμένην, ήλιος γλυκής ως περάλλος καταλάμπων, Δημήτριε των κόσμων και διώκων την ζώφωσιν, θαύμασιν απειρής ως ακτήσι, μύροντες οδμέστες πεμπομένες εκ του τάφου σου, ον περ Χριστός πηγήν αυτόν εις δόξαν συνέδειξε. Δίκαιος ως φήνιξ ανθίσει και ως η κέντρωση εν το Λιβάνο πληθυνθήσετε, όντως υπερνούν των μαρτύρων υστερώτης, ως ανηλαίος τας βασάνους εν εγκόντες, της φύσεως συλλόγων, ως περάλλο του Πασχοντός, τούτων καλών εισι ανεδείχθης, δείξα στην πλευρά της λόγκευτέσου, κατά μίμησιν την του σωτήρου σου πλευράς, ο Δημήτριε. Πεφυτευμένος εν το οίκο Κυρίου, εν τες αυλές του Θεού ημών εξανθήσει, πανηγυρικός πασπιστός ευθραπιζέστο, είτε κομμών δε φταίει και τε προθήμος. Συνδράμετε οι πάντες των προστάτην τιμήσατε, όλης η λαμβρά Θεσσαλονίκη κρότησον φεδρός των μυροβλήτην, των Δημήτριων, των πατριώτην και θερμών ημών αντιλήπτορα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, του μεγαλάθλου και μυροβλήτου μάρτυρος Δημητρίου του Παμεγίστου, προεόρτιον μνήμην σήμερον επιτελούντες, μεσίτην αυτόν προς τον Θεόν προβαλόμεθα, φόντες αυτόν αθλητά γενναιότατε, προσδεχόμενος τας παρήμων υμνοδίας, παράσχου ημιν των οφλημάτων την λύσιν, τες προς Θεόν οικεσίεσου, και την ειρήνη και το μέγα έλεος. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ανήμφευτε Παρθένε, ή των Θεών αφράστος συλλαβούσας αρκεί, μήτυρ Θεού του υψίστου. Σόνι και τον παρακλήσεις δέχου πανάμωμε, υπάσι χορηγούσα καθαρισμόν των θεσμάτων, νυν τας ημών οικεσίας προσδεχομένη, λυσόπι σωθήνε πάντας ημάς. Πολύ στον δούλων σου δέσποτα κατά το ρήμα σου εν ειρήνη, ότι είδον οι οφθαλμοί μου το σωτηριόν σου, ο ετοίμασας κατά πρόσωπον πάντων των λαών, φως της αποκάλυψην εθνών και δόξαν λαού σου Ισραήλ. Κύριε, εισάκουσον τις προσευχής μου ενώτησε την ιδέα εσύ με εν τη αληθεία σου, εισάκουσον η δικαιοσύνη σου και μη εισέλθει στις κρίσεις μετά του δούλου σου, ότι ου δικαιωθήσετε ενώπιόν σου πας ζών, ότι κατεδίωξεν εχθρό στην ψυχή με ταπείνωσεν εις γην τη ζωή μου. Εκάθισέ με εν σκοτεινή σου νεκρού αιώνα και οι κηδείε επιμετωπνεύομαι, είναι μία ταράχτη καρδία μου. Εμνήστε ημερών αρχαίων, εμελέτησα εν πάση τη έργη σου εν ποιήμα στο χειρό σου μελέτων. Διεπέτασα προσέτα χείρα μου ψυχή μου ω Γιάννη δρόση,
Ταχύ εισάκουσόν μου, Κύριε, εξέλιπε το πνεύμα μου. Μη αποστρέψει το πρόσωπό σου επ' εμού και μειωθήσω με τις καταβαίνες των Ιζλάκων. Ακουστών, ποιησών με το πρωί το έλεό σου, ότι επί σύ ήλπισα. Γνώρισόν με, Κύριε, οδόν εν υπορεύσω με την προσέρα την ψυχή μου. Εξελούμε εκ των εχθρών μου, Κύριε, προσέ κατέφυγον. Δίδαξόν με, του ποιήν το θέλημά σου, τη σύ ο Θεός μου. Το πνεύμα σου το αγαθόν οδηγείς με εν γη ευθεία ένε και εν του ονόματός σου, Κύριε, ζήσεις με. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάξει εκθλίψεως την ψυχή μου και εν το ελέσου εξολοθρεύσεις τους εχθρούς μου και απολύσεις πάντας, τους θλίβοντας την ψυχή μου ότι εγώ δούλος σου είμαι. Θεός, Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Θεός, Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Θεός, Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Θεός, Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Μέγα νεύρατον εν της κινδύνης, σε υπέρμαχον οικουμένη, αθλοφόρε τα έθνη τροπούμενων, όσουν λιέου καθήλες την έπαρσιν, εν το σταδίο θαρρύνας τον έστωρα. Ούτως Άγιε μεγάλο μάρτης Δημήτριε, Χριστόν τον Θεόν οικέτευε, δωρήσας Θε ημίν το μέγα ελεός. Έτι και την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέη. Αντιλαβούς όσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρη τη. Κύριε ελέη. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας. Τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες εύχους και αλλήλους και πάσεν την ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Σον το κράτος και σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μη μισείς μάρτυρος, τιμή επάξιος, αυτό προσάγεται, γνώτε φιλέορτη, ως αποφαίνεται καλός η γλώσσα του Χρυσοστόμου, διό μη μισόμεθα και ως ένι ζηλώσομεν των πόθων των ένθερμων προς Χριστόν και διάπειρον, του ήδη παρημώνετησίως, εφημουμένου Δημητρίου. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι. Ενή και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τον ακατάληπτο και απερίγραπτον τον ομοούσιον Πατρί και Πνεύματι. Εν τη γαστρή σου μυστικός εχώρησας Θεομήτω. Μία και ασύχητο της Τριάδος ενέργεια, έγνωμε το τόκο σου εν το κόσμο δοξάζεστε, διό και ευχαρίστος βόμεση χαίρεοι και χαριτωμένοι. Της μνήμης σου σήμερον προεορτίος οδές, τελούντες προήμια βοήθειαν παρά σου, ετούμεν Δημήτριε, δίδουν τες ευχές σου προς Θεόν αθλοφόρε, όπως με τεφροσύνης εκτελέσομεν πάντες και την συν πανήγυριν τη επαύριο. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι. Και νίκαια ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ημών οικείσασα τον ποιήτην του πάντος, ημών οικοσμήσασα την ανθρωπότητα, το τόκο σου άχραντε. Ρίσε με τον παγίδον του δολίου βελίαν, στήσον με επί πέτρα των Χριστού θεσμάτων.
αυτόν εκδισοπούσα εκτένος όνε σωμάτωσα. Στρατείαν την εν γύβδε λιξάμενος μάρτης, την εν της ουρανής επεπόθησες δόξαν, και πόνους υπήν εγκάς, και των βίων θάνατον, όθεν σήμερον την Παναγία σου μνήμη εορτάζομεν. Χριστό προσάγοντες ένων, Τρισμάκαρ Δημήτριε. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι. Και Υιέ και εις αιώνας των αιώνων. Μαρία το Σεπτόν του Δεσπότου Δοχείων, Ανάστησον ημάς, Πεπτοκώτας εις χάος, Δινείς απογνώσεως, και πτεσμάτων και θλίψεως, Υγαρπέφικας, αμαρτωλό σωτηρία και βοήθεια, και κρατέα προστασία, και σώζεις τους δούλους σου. Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομαι. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Είπεν ο Κύριος της εαυτού μαθητές, προσέχετε από των ανθρώπων. Επιβαλούσι γάρ εφημάς τας χείρας αυτών και διώξουσι και παραδιδόντες η συναγωγάς και φυλακάς αγωμένους επί βασιλείς και ηγεμόνας ένε και το ονοματός μου αποβίσετε δε ημίν εις μαρτύριον θέστε ουν εις τας καρδίας ημών μη προμελετάν απολογηθήνε εγώ γαρδώσω εμείς στόμα και σοφίαν Ιουδιν ίσονται αντιπίν, ουδέ αντιστήνε πάντες οι αντικείμενοι ημίν. Παραδοθήσεστε δε και υπογονέων και αδελφών και συγγενών και φίλων και θανατώσου συνεξιμών. Και έσεστε μισούμενοι υπό πάντων δια το όνομά μου και θρίξε εκ της κεφαλής ημώνου μη απόλυτε εν τη υπομονή ημών. Κτίσαστε τας ψυχάς ημών. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Ελέησον με ο Θεός, κατά το μέγα ελαιό σου και κατά το πλήθος των εκτριμών σου εξάλληψον το ανώμημά μου. Επιπλέον πλήνων με από τις ανομίας μου και από τις αμαρτίες μου καθαρισών με ό,τι την ανομία μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μου ενωπιών με στη διαπαντός. Σύ μόνο ήμαρτον και το πονηρόν ενωπιών σου επίησα όπως αν δικαιωθήσει τις λόγοι σου και νικήσει εν ουκρίνεστέ σε ειδούγαρ εν ανομίες συνελήφθην και εν αμαρτίες εκείσισέ με η μήτρη μου. Ειδούγαρ αλήθεια ανηγάπησα στα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας σου εδήλωσάς με, ραντιείς με ισόπο και καθαριστήσου με, πληνείς με και υπέρχειον ελευκανθήσω με. Ακουτείς με αγαλίες και φροσύνη να αγαλιάσονται ως θέα τεταπεινωμένα, απόστρεψον το πρόσωπό σου από των αμαρτιών μου και πάσα στα ανομίες μου εξάλληψον. Καρδίαν καθαράν κτίσον εν εμεί ο Θεός και πνεύμα ευθές εγγέννησον εις εγκάτης μου. Μη απορρίψεις με από το προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιον εμεί αντανέλησε απ' εμού. Απόδοσ' με την αγαλίαση της σωτηρίου σου και πνεύματι ηγεμονικό στηρίξον με. Διδάξω ανώμως τα σωδού σου και ασεβείς επί σε επιστρέψουσι. Ρίσε με εξαιμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου, αγαλιάσετε η γλώσσα μου την δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσή σου, ότι ή θέλησες θυσίαν, έδωκαν, ολοκαυτώματα ού και ευδοκίσεις. Θυσία το Θεό, πνεύμα συντετριμένον, καρδία συντετριμένην και τεταπεινωμένην ο Θεός, ούκ εξουδενός, η αγάθινον Κύριε, εν ευδοκία σου την Σιών και οικοδομηθεί του τα τείχη Ιερουσαλήμ, τότε ευδοκίσεις θυσίαν δικαιοσύνης, αναφοράν και ολοκαυτώματα, τότε ανήσουσιν, επί το θυσιαστήριον σου μόσχους. Της πίστεως εν πέτρα με στερεώσας, επλάτηνα στο στόμα μου επεχθρούς μου, εφράνθη γαρ το πνεύμα μου εν το ψάλιν, ουκ εστιν Άγιος ως ο Θεός ημών, και ουκ εστι δίκαιος πλην σου, Κύριε. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, εν καινείς το γυμνάσιον του τυράννου,
Εγνώμη μη συνισταμένο ψυχολέθρο, απέδειξας γαρνές τώρα Στεφανή, την ευχές Δημήτριε, λιέω θράψαντα και Χριστός μου δύναμης ανακράζοντα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εις πίστεως εν πέτρα εστηριγμένος, δίνηξα στο στόμα σου κατά πλάνης και ύφραλες της άθλης σου των Χριστών σου κράζον Δημήτριε. Συ Θεός ημών και ουκ εστί δίκαιος πλην σου Κύριε. Και νίκαιοι και εις τους αιώνες των αιώνων αμήν, το δεινό βουλευτήριον του δολίου, όργανο των σκορπίων νευρών οικείων, πειράτεσε τον δίκαιον διολέσε, Χριστός φραγίδι δε τούτο διέριξες, ο Χριστός μου δύναμης κράζω Δημήτριε. Της πίστεως εν πέτρα με στερεώσας, επλάτηνα στο στόμα μου επεχθρούς μου, εφράθη γαρ το πνεύμα μου εν το ψάλιν, ουκέστην Άγιος ως ο Θεός ημών, και ουκέστη δίκαιος πλήσου Κύριε. Κύριου δεηθώμε, αντιλάβου όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάρητη. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσπίνης ημών Θεοτόκου και υπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Σιγάρι ο βασιλεύς της ειρήνης και σωτήρ των ψυχών ημών, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Νικηφόρον αθλητήν το αθανάτο δεσπότη, στρατιώτην δυνατών του βασιλέως της δόξης Δημήτριον, η πιστή ανυμνήσομεν λέγοντες, καλός καμών εκομίσω ζωήν την αιώνιον. Τι τον σόν ημνήσω Δημήτριε μάρτης, τα πρωτών αγώνων, τα εναγώνη, τα μετά τους αγώνα σου, τρεις γαρομού επένους χρεωστώσει. Πρώτον, τον της εμνή σου πολιτείας, δεύτερον, τον των άθλων σου, τον δε τρίτον υπέρ των πολλών σου θαυμάτων, ον πριν ετέλεσας και νυν από του τάφου. Ιδού γαρέκαστος, πίστη προσερχόμενος, το ζώντι λειψάνω σου τριγά, ως εκ παραδείσου ζωήν την αιώνιον. Ρήμα τυράννου επιπερίσκησεν, επταπλασίος κάμινος, εξεκάφθη ποτέ, εν ύπαιδες σου και φλέχθησαν, βασιλέως πατήσαντες δόγμα, αλεβών πάντα τα έργα Κυρίου, των Κύριων υμνείτε και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ρήμα τυράννου δεινών εκπεπλήρωτε, και βαλανίου βάλετε καθυρμένος το εσενές, σφάτετε Δημήτριος, βασιλέως φαυλίσαν στην πλάνη και κηρύσσον, πάντα τα έργα Κυρίου των Κύριων υμνείτε, και υπερυψούτε εις πάντας τους αιώνας. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, από καινούτε πλευράς μοιρών μαρτύρος, δεσποτικής Αγίας το πάθος πλευράς σαφώς, Δημητρίων ειν ζηλώσαντος, εξίζοντες κρούνι έραψαν θύη της βόση, πάντα τα έργα Κυρίου των Κύριων υμνείτε και δοξολογείτε
τον τούτο αθλοφόρο. Ευλογούμε Πατέρα, Υιό και Άγιο Πνεύμα τον Κύριον, μακριά πάβινοσούν τον Δημήτριος, διορανιώτον λύτε και συντριβήθες μαστερός, και πας χρήζον ου χαμάρτιδε, ο προστρέχον τη σωρό του, του πίστη και κραυγάζον, πάντα τα έργα Κυρίου των Κυρίων υμνείτε και δοξολογείτε τον τούτου αθλοφόρο. Και αι και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν, ιερουργήθη ως θύμα ευπρόσδεκτον και εκ πανάγνως φλάγνων σου λογχευτής εις πλευρά σοφέ, δια την ομολογίαν σου εκχύθεν σου αίμαν ειν εγκασκευώας. Πάντα τα έργα Κυρίου των Κύριων υμνείτε και υπερήψουτε εις πάντας τους αιώνας. Ενούμεν ευλογούμεν και προσκυνούμεν των Κύριων, ρήμα τυράννου επιπερίσκησε, επταπλασίος καμινός εξεκάφη ποτέ, εν υπέδες σου και φλέχθησαν, βασιλέως πατήσαντες δόγμα, αλεύον πάντα τα έργα Κυρίου των Κύριων υμνείτε και υπερήψουτε εις πάντας τους αιώνας. Θεοτόκον και μητέρα του φωτός εν ύμνης θυμώντες μεγαλύνομαι. Ψυχές καθαρές και αρυπότης χείλες ειδεύτε μεγαλύνομεν την ακυλίδωτον και υπέραγνων μητέρα του Εμμανουήλ. Δι' αυτής το εξ αυτής προσφέροντες πρεσβείαν τεχθέντη, φύσε τον ψυχόν ημώ Χριστέ ο Θεός και σώσον ημάς. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ψυχή καθαρθήσε να ρηπώ το σώματι, δώρα προς εν ίνοχας ως φαναμόμητα και αγνώτα τα αθλήσας ταύτα το Χριστό. Δι' αυτόν και νυν αυτό κατάλαξον ημάς μαρτης κράζον, φύσε του λαού του σου Χριστέ ο Θεός και σώσον αυτόν. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, αγνώμων μύδης και δολερός και άπιστος, χάρη Θεοδόρη των αφιογνωήτων ειν, των αείρητων των μύρων τε και θαυμάτων, Δημητρίου καθόρων ιώτε γαρ τους πίστηβόντας, ρίσε χαλεπού πάντος Χριστού αθλητά και σώσον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, λέγει νοητός πάση πίστης Δημητριός, τιμή δώρον φέρετε πλούτος εμή Χριστός, ούτα άμετρα χαρίσματα νέμω, ως οικείος αθλητής, της πίστη εκβώσει προς Αυτόν. Φύσε του λαού του σου, Χριστέ ο Θεός, και σώσον Αυτόν. Και αι, και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Ο θαυμαστικής και πολυδόρου χάριτος, ειν πλουτής Δημήτριε, ότι ψυχήν την σύνησαν τάξιος ο κόσμος σου και στη μάκαρ και το σώμα σε αυτού παρέδοκα σφαγής το Χριστό σου, ρίσε χαλεπού πάντος Χριστού αθλητά και σώσον ημάς. Ψυχές καθαρές και αρυπότης χείλες δεύτε μεγαλύνομεν την ακυλίδωτον και υπέραγνων μητέρα του Εμμανουήλ. Δι' αυτής το εξ αυτής
προσφέροντες πρεσβείαν τεχθέντη, φύσε των ψυχών ημών Χριστέ ο Θεός και σώσον ημάς. Έτι και έτι εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρη της Παναγίας Ακράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας και τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες με αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Ότι σένους υπάσε δυνάμεις των ουρανών και εσύ την δόξαν αναπέμπουση το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ως νυμφώνα ορό σου των τάφων Δημήτριε μου και τρέμω προσεγγίσε ρε ρυπωμένος εκπληνών με και καθάρισον σύ και του μύρου σου πλήρωσο. Σε μέση τριάν έχω προς τον φιλάνθρωπον Θεόν μη μου ελέγξει τας πράξεις ενώπιον των αγγέλων παρακαλών σε Παρθένε βοήθησον μη εν τάχει. Αυτόν επί τες δυναστείες αυτού ενείται αυτόν κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού ιδίων εν γη ουδένες και σαθλοφόρε πάντα γαρ της γης ως περσκύβαλα η γησο διά τον σοδεσπότη καταλήψας Δημήτρια και μόνον αυτόν κερδίσας μάρτης διώσε ο κόσμος απασέχει πλούτων ίδιον της της μύρης σου χάρας
εν Θεού πληρούμενο. Εν είτε αυτόν εν ήχος άλμπιγκος, εν είτε αυτόν εν ψαλτηρίο και κιθάρα. Καλή αληθώς η ωραίος χρηματίζεις και υπερκαλείς και τερπνός υπάρχεις μάρτη. Σου ως μη δε μύρου υπέρ πάντα αρώματα διόν κατεθένεις και μυρίζεις και η λαρίνης και λαμπρίνης τους ποθούντας διόν μαρτύρων καλώνει μέγιστε Δημήτριε. Εν είτε αυτόν εν την πάνω και χορό, εν είτε αυτόν εν χορδές και οργάνω. Λάμπησεν τη γη υπέρ ηλίων παμάκα, το λαμπρό φωτί των μεγίστων σου αγώνων και τες ακτινοβόλησας τραπές των θαυμάτων σου και έγλες λαμπρές των θείων μύρων και τες αστραπές των πρέσβειών σου διόν έδοξε θάνεις τα πέρατα πίστους δεινών εκλυτρούμενος. Εν είτε αυτόν ερκυμβάλλεις ευηχείς, εν είτε αυτόν ερκυμβάλλεις αλλαλαγμό, ας απνοήν εσάτω τον Κύριον. Μύρον ο Χριστός εκενουμένων εκλήθη, χρήον τους πιστούς τούτου πνεύματος ελέω, και μύρον αυτός όφθης αθλοφόρε Δημήτριε, αΐ εκενουμένων και μένων, και τας καρδίας ηλαρίνων, πιστον εν δόξε, μύρις της βλύζους ειν εξού, και θαύμασι πάντοτε. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι υπέρ Χριστού νομίμος αθλήσας Δημήτριε και το αισθητό βασίλη των νοητών συγκαθέλων αντιπάλων επάξιον απειλήφας παρά του αθλοθέτου σωτήρος των στεφανών και νυν ουρανής των αγγέλων συναγαλήτης τάγμασι της ανωτάτω φωτοχυσίας συναπολάβων τράνος και το τρεις υποστάτο και πρώτο λαμπρινόμενος φέγγι διό και ημείς ο ευσεβής λαός και φιλομάρτης ασματικός εγώ ο μεσήν χέρις ότις πλάνης των ειδόλων καθαίρε
της αληθείας υπεράσπιστης λαμπρότατος χέρις αδαμάντινε την ψυχή και καρτερικότατε οπλή τα Χριστού δημήν είναι Δημήτριε θεταλία στο θαύμα αλλά πρέσβευε το Κύριο και ημάς δια πολιτείας Θεοφίλους τη συνσύτηχην στάσεως εν το θρόνο της μεγαλωσύνης των αιώνων, αμήν. Θεότο και εσύ, άβελος η αληθινή, η βλαστήσασα των καρπών της ζωής. Σε οικετεύομεν πρέσβευε δέσποινα, μετά του αθλοφόρου και πάντων των Αγίων, ελεήθηνε τας ψυχάς ημών. Δόξα σοι το δείξαντι το φως, δόξα εν υψίστης Θεό και πηγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Ευλογούμεν σε, ευλογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, δοξολογούμεν σε, ευχαριστούμεν σοι, δια την μεγάλην σου δόξα. Κύριε Βασίλευ, εφ' ουράνιε Θεέ, Πάτερ Παντοκράτορ, Κύριε ημονογενές, Ιησού Χριστέ και ο Άγιο Πνεύμα. Κύριε ο Θεός, ο άμνος του Θεού, ο Υιός του Πάτρος, ο αίρον, την αμαρτία του κόσμου, ελέησον ημάς ο αίρον τας αμαρτίας του κόσμου. Πρόσδεξε την δέησιν ημών ο καθήμενος εν δεξιά του Πατρός και ελέησον ημάς. Ότι εσύ ημώνος Άγιος, ημώνος Κύριος, Ιησούς Χριστός εις δόξα Θεού Πατρός αμήν. Κάθε καστην ημέρα ευλογήσω σε και ενέσω το όνομα σου εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνων. Καταξίωσον Κύριε εν τη ημέρα ταύτη αναμαρτήτους φυλαχθήνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών και ενετών και δεδοξασμένων το όνομα σου εις τους αιώνας αμήν. Γεννητο Κύριε το έλεος σου εφημάς καθά περιπλήσαμεν επίσε. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Κύριε καταφυγή εγεννήθης ημίν εν γενναία και γενναία. Εγώ είπα Κύριε ελέησον με, ίασε την ψυχήν μου
ότι μαρτώνσι. Κύριε, προσέκατε φυγών δίδαξον με του πει το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου. Ότι παρασύ πηγή ζωής, εν το φωτί σου οψώμεθα φως. Παράτινον το ελαιόν σου της γήνος κουσίσεν, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι. Και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός. Άγιος ισχυρός. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Ο Άγιος Δημήτριος, αγαπητοί μου αδερφοί, γεννήθηκε περίπου το 280 με 275 μετά Χριστόν και μεγάλωσε σε μία οικογένεια πάρα πολύ ευλογημένη και είχανε και κάποια εξουσία μέσα τότε στην Μακεδονία, στη Θεσσαλονίκη μας. Γέννημα θρέμα ο Άγιος Δημήτριος της Θεσσαλονίκης και από μικρό παιδί, γιατί ο χρόνος, αγαπητοί μου αδερφοί, είναι πάρα πολύ πολύτιμος και πολλές φορές ο χρόνος τον ξοδεύουμε για άσκοπα πράγματα. Και ο Άγιος Δημήτριος άρχισε από μικρό παιδί αυτά που άκουγε για τον Χριστό, για την Παναγία, για τα πάθη του Χριστού, για τη ζωή των Αποστόλων, διότι έμαθε αυτά τα Ιερά Γράμματα από τον Μέγα Απόστολο Παύλο, ο οποίος είναι και ιδρυτής της Εκκλησίας μας, ο οποίος πέρασε και από τη Μακεδονία και περνώντας τα χρόνια σιγά σιγά έφτασαν στα αυτιά του Αγίου Δημητρίου τα έργα του Αποστόλου Παύλου για το Ευαγγέλιο και ό,τι έχει σχέση, αγαπητοί μου αδερφοί, για την σωτηρία του ανθρώπου. Ο Άγιος αυτός Μέγας Δημήτριος δεν είναι μόνο και μεγαλομάρτης, αλλά είναι και θαυματουργός, αλλά είναι και μυροβλήτης. Από μικρό παιδί, περίπου στα 23 χρονών, ανέλαβε να έχει εξουσία στην Ελλάδα όλη, εκτός από τη Μακεδονία. Αυτό το ζήτημα της εξουσίας την έδωσε ο Μαξιμιανός, παρότι ήταν λάτρης των ειδωλολατρών και εχθρός των χριστιανών. Τον Μέγα Δημήτριο, τον Άγιο αυτόν, όταν τον είδε, τον θαύμασε, αλλά δεν γνώριζε βέβαια ότι ήταν χριστιανός. Όταν έμαθε ότι ήταν χριστιανός, τον κυνήγησε και τον έβαλε σεβασμιότατε πάτερ και δέσποτα, που σήμερα με δώσατε αυτή τη μεγάλη ευλογία να κηρύξω τον λόγον, τον οποίον λόγον έχετε μόνο εσείς, αλλά το παρηχωρείτε σε εμάς τους ιερείς κάπου και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και όλους τους ιερείς που είναι εδώ, ο Άγιος Διάκονος μας και Ροψάλτε και αγαπητοί χριστιανοί, λέγω ότι γιορτάζουμε τώρα την Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα του Αγίου Δημητρίου και όλα είπαμε ότι ο Άγιος Δημήτριος αγωνίστηκε πολύ και για τη Μακεδονία αλλά και για όλη την Ελλάδα, αλλά ο μεγαλύτερος του αγώνας ήταν κατά την διάρκεια που έζησε περίπου 3-4 μέρες μέσα στα κουντρούμια, μέσα στη φυλακή, εκεί που το βάλανε. Εκεί μέρα νύχτα έκανε προσευχές και ζούσε, τι ζούσε ο Άγιος Δημήτριος, το πάθος του Κυρίου, την Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα του Χριστού και της Παναγίας. Όλα τα ζούσε και έφτασε ο Άγιος Δημήτριος σε τέτοια χάρη μέσα στη φυλακή με τις προσευχές που έκανε όλα για την Ελλάδα, για τη Μακεδονία, τα έβλεπε όλα. Όλα τα έβλεπε και προσευχόταν μέρα νύχτα για τη Μακεδονία και για την πατρίδα μας
και άγγελος Κυρίου κατέβηκε και τον έβαλε στο κεφάλι του ένα χρυσό στεφάνι. Άγγελος Κυρίου κατέβηκε μέσα στη φυλακή. Ενώ άλλοι όλοι είχαν εξαφανιστεί όπως το Χριστό εξαφανίστηκαν όλοι, υπήρχαν όμως 2-3 που ήταν μαζί με το Χριστό μέχρι και το τέλος, όπως ήταν και ο Άγιος Νέστορας και ο Άγιος Λούπος και άλλοι Άγιοι που ήταν δίπλα στον Άγιο Δημήτριο, και ο Άγιος Νέστορας δεν μπορούσε να αντέξει τον χλεβασμό που έκανε ο Μαξιμιανός με τον Λέο και άλλοι, και κορόιδευαν και κατέβηκε κάτω εις την φυλακή και ζήτησε από τον Άγιο Δημήτριο την ευχή. Και μάλιστα γίνεται ένα χαρακτηριστικό: ο Άγιος Δημήτριος την ευλογεί όχι με το χέρι του ολόκληρο, αλλά με σχήμα ευλογίας. Γι' αυτό και λένε μερικοί, μήπως είχε και ένα κομμάτι της ιεροσύνης. Αυτό είναι, και έχω ακούσει και από μεγάλους ιεροκήρυκες αυτό. Και έτσι ευλογούντας τον λέει τον Νέστορα, δεν θα νικήσεις μόνο τον Λιέο, θα τον νικήσεις, αλλά θα πάρεις και στεφάνι μεγάλο, θα γίνεις και μάρτυρας. Και όταν ανέβηκε, αυτό τι έγινε, χριστιανοί μου, εκείνη τη στιγμή, ξέρετε τι έγινε? Ο Άγιος Δημήτριος ζει με τον Νέστορα την Παλιά Διαθήκη, τον Δαβίδ και τον Γολγοθά. Ζει τον Γολάεθ, την Παλιά Διαθήκη, τη ζει. Νικάει ο Δαβίδ τον Γολάεθ και κερδίζει ο Νέστορ τον Λιέο. Μία και έξω. Και μην αντέχοντας οι ειδωλολάτρες αυτό το θέμα, τον αποκεφαλίζουν τον Άγιο Νέστορα, επί τόπου τον σκοτώνουν. Και τότε ο Άγιος Δημήτριος μέσα στη φυλακή, και τηλεώνω στην αγάπη σας να μην σας κουράζω, αρχίζει, εφόσον έζησε αυτές τις λίγες μέρες μέσα στη φυλακή, φτάνει στο κορύφωμα της Αγίας και Μεγάλης Εβδομάδος, στη Σταύρωση του Χριστού. Και τι κάνει ο Άγιος Δημήτριος όταν μπαίνουν μέσα? Σηκώνει το δεξί του χέρι, ανοίγει και τα πλευρά του και λέει, ελάτε. Και πήγαν και τον έβαλαν 5 λόγχες βαθιά. 5. Γιατί 5? 4 ήταν τα καρφιά του Χριστού και η 5η ήταν η λόγχη στην πλευρά. Και ευθέως από τον Άγιο Δημήτριο εξήλθε αίμα και μύρο. Όχι είδωρ, μύρο. Αμέσως έδειξε ο Χριστός, η Παναγία, όλοι οι Άγιοι την αγάπη που είχαν στον Άγιο Δημήτριο. Και έτσι ο Άγιος Δημήτριος άρχισε από την πρώτη στιγμή να μυροβλίζει, και τη χλαμίδα που είχε την κόκκινη, και το πήρε ο Λούπος και έκανε τόσα πολλά θαύματα. Και όταν άκουσε ο Μαξιμιανός ότι ακόμα και τα ρούχα του Αγίου Δημητρίου καθαυματουργούν, τον σκοτώνουν και τον Λούπο τον Άγιο. Και έτσι γιορτάζουν και οι τρεις μαζί. Και έτσι, αγαπητοί μου αδερφοί, σήμερα δεν μπορούμε, όπως είπε και ο Σεβασμιώτος, να γιορτάσουμε έναν Άγιο ο οποίος κατοικεί μέσα στην πόλη της μητέρας του Χριστού, της Παναγίας, να μην έχουμε και την Παναγία. Γι' αυτό ο Σεβασμιώτος, σοφάς σκεπτόμενος, μας έφερε την Παναγία σου μιλά με τη χάρη του Θεού, που ξέρετε όλοι και για τον πόντο και για τον πόντο του, τον πόνο του ποντιακού λαού, και η Παναγία είναι αυτή που χαρίζει την παρηγοριά, όπως έδωσε την δύναμη και το κουράγιο στον Άγιο Δημήτριο να τα βγάλει πέρα, που εύχομαι σε όλους μας αυτές τις Αγίες Μέρες και Μεγάλες που περνάμε, να δίνει δύναμη στο Σεβασμιότητο, στους ιερείς, στους ιεροψάλτες όλοι, να φτάσουμε στο σημείο και της μεγάλης γιορτής του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος και Μυροβλήτου και Θαυματουργού Δημητρίου του Μεγάλου. Αμήν. Δόξα σε. Δόξα σοι ο Θεός, η ελπίσιμον, δόξα σοι. Χριστός ο αληθινός Θεός, ημώντας πρεσβείες Παναχράντου και Παναμώμα Αγίας Αυτομητρώστης και επικαλουμένη σου μελά, Θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες του Τιμίων Επουρανίων δυνάμενων σωμάτων, ηκεσίες του Νίου και δόξου προφητικού δρόμου και Αποστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Εναγίης Πατέρων ημών Οικουμενίου και Βυσσαρίων, των Αρχιεπισκόπων Τρίκης, των Θαυματουργών και Πάντων Ενδρή και Διαλαμψάων των Αγίων,
Το Αγίου ενδόξου μεγαλομάρτυρος Δημητρίου του Μυροβλήτου, την χάρη και την ευλογία ενεπικαλούμεθα και πάντων των Αγίων, ελέησε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάς διαφυλάξε πάντα σημάς, χρόνια πολλά και ευλογημένα.